Κύριος Χατζηδιάκος, χρόνια μαζί μας. Να είστε καλά, στην υγεία σας. Να τραγουδήσει και η Μάγδα. Και είμαστε στον αρχηγό της αποστολής, της ξεχωριστής αυτής συντροφιάς, η ειδική αποστολή σήμερα, τον Δημήτρη τον Χατζηδιάκο, να μας παρουσιάσετε και τους υπόλοιπους. Πού σας βρίσκουμε, παιδιά, πού σας βρίσκουμε? Στην Κοκκινιώτισσα, στην Νίκαια. Ναι. 7 Μάρτη 101. Ο υπαρχηγός. Κοκκινιώτισσα Νίκαια. Που θα έλεγε και ο Χρήστος. Νίκαια και ξερό ψωμί. Ναι, τα κοινωνικό κώδικα. Πρώην Κονδύλη. Να μας παρουσιάσετε, είστε τα 5 βασικά μέλη. Να παρουσιάσω, ναι, τους ανθρώπους που έχουμε ξεκινήσει και με κάποιους άλλους φίλους εδώ. Είναι ο Γιώργος ο Νικολέρης στο μπουζούκι. Είναι ο Νίκος ο Δούκας στην κιθάρα. Ο Χρήστος ο Κανελόπουλος στο τραγούδι και στον παγκλαμά. Η Ελένη Φιδάκη στο τραγούδι. Μαζί μας στα πλήκτρα είναι ο Θανάσης ο Κελεπούρης. Στα τύμπανα ο Σάκης ο Νικολόπουλος. Κελεπούρη ο Θανάσης. Στον μπάς ο Θανάσης Αρμυριώτης. Στο ακορντεόν ο Μάριος Πλωμαρίτης. Και οι 9 είναι υπέροχοι. Είναι όλοι εδώ. Έτοιμοι να τους ακούσουμε. Μία ξεχωρίζει. Η ωραία Ελένη. Λοιπόν, φεύγω εγώ για να τους απολαύσουμε.